Αντώνης εδώ και σήμερα θα κάνω ένα βίντεο για το πώς να φτιάξετε ένα μικρό σπιτάκι. Λοιπόν, συγγνώμη, δεν το προσέφερα. Πρώτα ας μαζέψουμε τα υλικά. Χρειαστείτε από οποιοδήποτε δέντρο των κορμούς, ναι, γυαλί, πόρτες, πόρτες. Αν θέλετε σπίτι χωρίς πόρτα, μην βάζετε πόρτες. Σκάλες. Εγώ τώρα προτιμάω το spruce wood. Πού έλα του? Πού είναι? Εδώ. Τα έχω όλα, όχι δεν τα έχω όλα. Και σκάλες για να κάνω την οροφή και αυτά εδώ. Τώρα ας δούμε ένα μέρος για να κάνω το σπίτι. Εκεί πέρα. Βασικά κάτι μου λέει πως εδώ ήμασταν και πριν. Όχι, δεν ήμασταν εδώ. Ήμασταν. Όχι, ήμασταν εκεί πέρα. Τώρα κάνει αυτό το πράγμα. Μπορείτε να το κάνετε με όποια διάσταση θέλετε. Εγώ τώρα το κάνω με 10 και εδώ το κάνω με πόσο το κάνω 7. Τώρα κάνετε αυτό εδώ. Όπως είναι να το κάνετε να έχει δύο τέτοια για να μπουν τα τζάμια. Κάπως έτσι. Και το κάνω λάθος επειδή έτσι. Το πέτυχα, φαίνοντα. Πάλι απέτυχα. Ωραία, δεν απέτυχα. Εδώ πέρα είναι 2, 4 κάτω και εδώ 4. Άμα σας συμβεί αυτό, απλώς κάνετε αυτό εδώ. Τώρα γεμίζετε με τζάμια. Για άμα είναι να το φτιάξετε survival, δεν είναι και πολύ δύσκολο. Εγώ σας προτείνω γυαλοπίνακες, όχι γυαλιά, επειδή έτσι, επειδή οι γυαλοπίνακες είναι και καλύτεροι. Βασικά εγώ πιστεύω πως είναι καλύτεροι και είναι πιο οικονομικοί. Ωραία, λοιπόν. Και τώρα
το πάτωμα. Βασικά όσοι θέλετε να έχετε αντί για ξύλο γρασίδι, κανένα πρόβλημα. Αυτό κάνετε και πάνω στην οροφή. Και τώρα έχετε ένα σπιτάκι. Αλλά τώρα δεν είναι πολύ ωραίο. Για να γίνει πιο epic, πιο τέλειο, κάντε αυτό εδώ λοιπόν. Ταράτσα, δεύτερος όροφος. Ξαναλέω πως μπορείτε να το κάνετε με ό,τι ξύλο θέλετε. Ακόμα μπορείτε να χρησιμοποιήσετε όλα τα είδη ξύλων, άμεκτο. Και τώρα, αυτό εδώ. Να φάκ. Πήρα λάθος. Ποιο είναι? Να το αυτό. Εδώ πέρα βάζετε μια σκάλα και μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε τώρα στο σπίτι σας. Μπορείτε να βάλετε chest, craft table, φούρνο. Μπορείτε να βάλετε κρεβάτι. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο How to make a little wooden house. Ή τώρα το σκεφτήκα το όνομα. Μπορεί να το ονομάσω κι αλλιώς. Bye bye σε όλους.